οικονομικών μοντέλων της Κύπρου παρουσιάζονται πάρα πολλές ευκαιρίες, διότι το ζητούμενο είναι η μεταεγκατάσταση εταιρεών στην Κύπρο, που σημαίνει ότι έρχεται κόσμος, υπαλλήλοι, δημιουργούν βάση στην Κύπρο οι εταιρείες, και έτσι εμείς είμαστε πάντα δίπλα στους πελάτες μας να τους βοηθήσουμε να αναπτυχθούν, είτε μέσω των τριών departments, των divisions που έχουμε, των ελεκτικών υπηρεσιών, των φορολογικών και των συμβουλευτικών υπηρεσιών. Δημιουργήσαμε γνώση, τεχνογνωσία, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τις εταιρείες και τους πελάτες μας να αναπτυχθούν και να έχουν ευημερία και κερδοφορία. Εμείς ως KPMG από πάντα ήμασταν δίπλα στους πελάτες μας από το 1948 που δημιουργήθηκε το γραφείο. Γι' αυτό βλέπουμε και την πρόοδο των πελατών μας και χαιρόμαστε γι' αυτό και επενδύουμε μαζί τους για το μέλλον.